Φίλοι και φίλες, ευχαριστούμε θερμά για τη μέχρι τώρα υποστήριξη. Χάρη στη δική σας συμβολή, η προσπάθειά μας έχει αρχίσει να παίρνει σάρκα και οστά. Ξεκινάμε συμβολικά στις 11 Δεκεμβρίου, που είναι Παγκόσμια ημέρα δικαιωμάτων των παιδιών. Οι περιοχές και οι ημερομηνίες που θα μπορείτε να προσφέρετε είναι οι εξής. Καλυθέα στα Δημοτικά Ιατρεία Ανδρομάκης 100. Τετάρτη 11 Δεκεμβρίου συγκέντρωση τροφίμων και ειδών από τις 9 η ώρα το πρωί μέχρι τις 6.30 η ώρα το απόγευμα. Όπως και εθελοντική αιμοδοσία από τις 1 η ώρα το μεσημέρι μέχρι τις 6.30 η ώρα το απόγευμα. Και την 5η 12 Δεκεμβρίου στην Καλυθέα, 9 το πρωί με 5 το απόγευμα θα μπορείτε να φέρνετε τις προσφορές σας. Παράλληλα θα πραγματοποιηθεί εθελοντική αιμοδοσία από τις 9 το πρωί έως τις 2.30 το μεσημέρι. Στη Θεσσαλονίκη 11 και 12 Δεκεμβρίου από τις 10 το πρωί έως τις 10 το βράδυ στο κτίριο της ΕΡΤ3. Στον Πειραιά, επίσης 11 και 12 του μηνός, στο κτίριο της Κοινοφελούς Δημοτικής Επιχείρησης Πειραιά, που βρίσκεται στην οδό Ζωσιμάδων 11, από τις 9 το πρωί έως τις 5 το απόγευμα φέρνουμε τρόφιμα, είδη προσωπικής υγιεινής, παιδικά ρουχαλάκια, παιδικές τροφές που είναι πολύ σημαντικό, παιχνίδια και φάρμακα. Καλαμάτα, 11 Δεκεμβρίου. Μπορείτε να φέρετε τις προσφορές στην κεντρική πλατεία από τις 12 το μεσημέρι έως τις 8 το απόγευμα. Στη Λάρισα, στο μέλλον του Παπά, στις 11 και 12 Δεκεμβρίου, σας περιμένουμε να βοηθήσετε στην προσπάθειά μας να συγκεντρώσουμε κυρίως παιδικά ρούχα, παιχνίδια και τροφές μακράς διαρκείας. Αλλά και ρούχα, παπούτσια, κουβέρτες, είδη πρώτης ανάγκης και είδη προσωπικής υγιεινής. Χωρίς μπορούμε. Οι άποροι είμαστε εμείς, αυτοί είναι οι ταλαιπωρημένοι. Η συμβολή σας θα είναι καταλυτική. Μην λείψεις. Σας περιμένουμε όλους. Και μην ξεχάσετε, μοιραστείτε το βίντεο. Και αυτό είναι σημαντικό να το κάνουμε όλοι μας.